άλλες εκπομπές κόβονται. Δεν το σηκώνει. Ναι. Δεν πειράζει. Καλημέρα, Βαγγέλη, μη φέησαι στον αέρα. Στον αέρα είμαι. Στον αέρα είσαι. Πιστεύω ότι είμαι στον αέρα. Έλα. Πώς είσαι? Γελάει. Γελάει, είναι μικρό γέλιο που είσαι. Έχουμε να τα πούμε ένα χρόνο και μιλάμε και είμαι στον αέρα. Έτσι. Δεν μπορώ να σου πω. Ντροπή μου που δεν πήρα ένα τηλέφωνο να πω τι κάνεις. Τρέχω με τα παιδιά. Τι κάνεις, καλά είστε? Καλά είμαστε, καλά είμαστε. Εσείς πώς είστε? Έλα, σου πω τα αλήθεια μου, δες. Τώρα μόλις ξεκίνησε η Κλεοπάτρα να μας λέει το ρεπορτάζ για όλο το χτεσινό Σιβάν και ότι κόπηκε η εκπομπή. Είμαστε στον αέρα στα αλήθεια, Φέη. Ναι. Κάτσε τώρα. Ναι. Εσύ λέει, κοίταξε, δεν, μπορώ, δεν θέλω να σε φέρω σε... Κοίταξε, αν θέλεις να κλείσεις, πραγματικά δεν θέλω να σε φέρω σε δύσκολη θέση. Δεν θα το έκανα ποτέ. Να πούμε καλημέρες, να χαιρετήσεις τα παιδιά όλα εκεί, να είσαι καλά. Καλημέρα, καλημέρα. Είναι δηλαδή ένα πράγμα που είναι πολύ περίεργο και θέλουμε, ξέρεις, να είμαστε προφυλαγμένοι, γιατί είναι τα πράγματα πολύ επισφαλή. Μια κουβέντα μπορεί να δώσει αφορμή για εξελίξεις που δεν θέλαμε να τις έχουμε και θέλουμε να είμαστε προφυλαγμένοι. Καταλαβαίνεις το. Επειδή είναι πολύ ευαίσθητο το θέμα και πραγματικά εμένα ποτέ και στην εκπομπή δεν θέλω να παίζουμε ρεπορτάζ. Ρε, κάτσε να βάλω τη τηλεόραση, κάτσε, με δουλεύεις. Τι? Δεν το πιστεύω. Ρε, είμαστε στον αέρα, δες τι ώρα είναι, τι άλλο να σου πω. Δες το ρολόι σου, Βαγγέλη. Τέλεια. Δεν το πιστεύω. Ωραία, δεν θα μου ξαναμιλήσεις ποτέ. Ποτέ, ποτέ. Μια χαρά, όλα τα παιδιά εκεί, ωραία. Είμαστε όλα καλά. Έχουμε και αποκριάτικη διάθεση, όπως βλέπεις. Ωραία, ωραία ήταν αυτό, πλάκα είχε, ωραία, ωραία. Να είστε καλά, να είστε καλά. Δεν ξέρω αν θα ήθελες να πεις κάτι, έστω ένα